Καλημέρα σας. Λέγομαι Τάσος Μάλιος και διατηρώ το εργαστήριο εδώ στο Ναύπλιο, το οποίο ξεκίνησε το 1972. Τι σας αρέσει περισσότερο σε αυτό που κάνετε? Το ότι ασχολούμαι και διατηρώ την παράδοση μέσα στην οποία έχω γεννηθεί και έχω μεγαλώσει. Ποιο είναι το δυνατό σημείο της επιχείρησής σας? Τα αγνά υλικά και κυρίως το ότι ασχολούμαι με τον τραχανά, το βαρκαιότερο όλων των ζυμαρικών, το οποίο έχει θρέψει γενιές και γενιές ολόκληρες και δυστυχώς τα τελευταία χρόνια πάει να εκλείψει. Γιατί δραστηριοποιείστε στο Ναύπλιο? Γιατί το Ναύπλιο είναι η πρωτεύουσα του νομού και πριν 70 χρόνια, όταν ξεκίνησε το εργαστήριο, ήταν εύκολο σε όλη την επαρχία να κατέβει στο Ναύπλιο. Ποια είναι η γνώμη σας για τον επαγγελματικό και επιχειρηματικό σύλλογο Ναυπλίου? Ο σύλλογος είναι απαραίτητος σε κάθε σωματείο και σε κάθε πόλη, διότι τα προβλήματα δεν λύνονται μεμονωμένα παρά μόνο συλλογικά.